Ο κύριος Κακλαμάνης. Παρακαλώ κύριε Παπαγιώνα, σας είδε. Σας είδε. Παρακαλώ. Κάντε κατ' εξακολούθηση. Το λάθος... Δεν την έκανα, δεν έχω κάνει εγώ τον κανονισμό κύριε Κεφαλογιάννη. Μία φράση, με συγχωρείτε. Με την ανοχή σας μία φράση. Κύριε Υπουργέ, κάντε κατ' εξακολούθηση ένα λάθος το οποίο διχάζει. Κανείς δεν είναι αντίον του συντάγματος. Δεν είναι σωστό. Το είπα στην κυρία Γιαννάκου επάνω. Έχετε την σημαία και λέτε όσοι είστε με την πατρίδα, το σύνταγμα και το έθνος, ελάτε. Οι άλλοι είναι απέναντι. Είναι λάθος αυτό. Εάν αυτό είναι το πνεύμα και τώρα λέτε εσείς υπερασπίζετε το σύνταγμα, άρα όσοι δεν θα προσέλθουν όπως είπατε είναι απέναντι στο σύνταγμα. Είναι λάθος αυτό. Ενώ είπατε για τον προηγούμενο νόμο. Εγώ σας λέω, αν έγινε λάθος εκεί, γιατί το επαναλάβατε? Γράψτε λοιπόν σε ένα νόμο ότι αναφέρεστε στο πεδίο του πολιτισμού, όπως είπε ο κ. Σαραβάνος, της παιδείας, των αρχών λειτουργίας της δημοκρατίας, που είναι ενημέρωση, η πολυφωνία, και τότε δεν θα έχετε να μιλάτε με τον κύριο Μακρύβη, πώς τον λένε, και τον κύριο Σάουθ, που τον υπάλληλο της κοινότητας που πήγατε 3 υπουργοί. Καλά κάνατε, αλλά εγώ αν ήμουν υπουργός θα ζητούσα να δω τον επίτροπο, όχι τον υπάλληλό του. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, εντάξει κύριε Υπουργέ, εγώ σας κάνω έκκληση, διότι τα διέξοδα δεν τα πληρώνετε εσείς. Μπορεί άλλοι υπουργοί να θέλουν να έρθουν εκεί πέρα που κάθεστε. Τα πληρώνει ο τόπος. Φύγετε από το πεδίο της ελεύθερης αγοράς και του ανταγωνισμού και πηγαίνετε εκεί που είναι οι αρχές, που κάθε χώρα μέλος εκεί δεν έχει κανένα πρόβλημα. Κανείς δεν θα μας πει ότι εφαρμόζεται την παράγραφο 1 του άρθρου 15, ότι οι προστατευτικές για τον τύπο διατάξεις δεν ισχύουν για τα κανάλια, τα ίντερνετ, τα διάφορα μέσα της επαναστατικής αυτής τεχνολογίας. Αν θέλετε να βοηθήσετε τον τόπο, αλλά να βοηθήσετε κάποιους εργολάβους σε βάρος άλλων, εγώ ελπίζω ότι ούτε εσείς έχετε αυτήν την αντίληψη, θα έπρεπε να έχετε. Εν πάση περιπτώσει, οι πλήστοι εδώ δεν τους ξέρουμε καν αυτούς τους κυρίους που αντιπαλαίουν σε βάρος του τόπου προφανώς. Δέστε τι εκχυδαϊσμός υπάρχει στα κανάλια κάθε μέρα. Γι' αυτό ο λαός γύρισε την πλάτη του στην πολιτική. Γυρίζει την πλάτη του στους θεσμούς, στη δικαιοσύνη, στην εκκλησία, στα πάντα. Διότι 10 ώρες το 24ωρο τα παιδιά μας, οι γυναίκες μας, οι φίλοι μας κάθονται και βομβαρδίζονται με αυτόν τον οχετό. Και εσείς παρακολουθείτε. Θα μου πείτε και οι άλλοι πριν από εμάς κάνανε περίπου το ίδιο. Αλλά μην συνεχίζετε λοιπόν εσείς. Πήρατε μια εντολή και την καταργήσατε μέσα σε 1 χρόνο. Μπορούσατε σε 3 μήνες να επιβάλλετε κανόνες για τους οποίους θα σας ήταν ευγνώμονες όλοι, όχι μόνο οι οπαδοί σας, αλλά και ο λαός που έχει συγχαθεί αυτή την εικόνα που υφίσταται κάθε μέρα.